While she waits, she holds her breath, and the days about days is ahead. And the days are more soft she knows, but not no matter how it goes. She said she goes someplace no one will know. Everything she said she could fall for, she Έχω δίπλα μου τον Νίκο τον Αντωνίου, οδηγό του κόκκινου Starlet που μπορεί να έχετε δει νωρίτερα στα πλάνα μας. KP60 λοιπόν με 400 άλογα και 40 κιλά ροπής. Πώς σου φάνηκε η πίστα του Νεορυσίου, πρώτη φορά αν δεν κάνω λάθος, που δεν κάνω? Όντως ήταν η πρώτη φορά για όλους τους Αθηναίους σχεδόν. Ήταν πολύ απαιτητική. Είχε κάποια δυσκολία το καινούργιο το κομμάτι που δυσκόλυψε ακόμα και τους ντόπιους. Είχαμε ένα ντισαβαντάζ ότι δεν κάναμε αρκετές δοκιμές το πρωί. Εντάξει, κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Ο κόσμος ήταν μια χαρά, η διοργάνωση ήταν μια χαρά. Κατά τα άλλα, ωραία περάσαμε. Λίγη πρόσφαση να είχαμε παραπάνω. Λίγη πρόσφαση να είχαμε παραπάνω, ναι. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον Λουκά τον Κωσταρά, οδηγό του Μαύρου, όπως το αρέσει το λέει, Μαύρος 14. Πώς φάνηκαν τα πράγματα? Σήμερα ήταν πολύ όμορφα, δύσκολα, αλλά ήταν ο κόσμος φοβερός. Είχαμε συμπαράσταση εδώ πέρα από τα παλικάρια εδώ της Θεσσαλονίκης και γενικά. Φάνηκε ότι σου άρεσε γιατί ήσουν πολύ ανεβασμένος από την προηγούμενη φορά. Πραγματοποίησες πολύ όμορφα περάσματα, κέρδισες το χειροκρότημα του κόσμου. Ναι. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε, τα δώσαμε όλα, εντάξει. Νίκος Καρασαβίδης,
Τάσος Κουρπουανίδης, Νίκος Κουρούπης. Τρίτος, δεύτερος και πρώτος θεαματικότερος οδηγός για το δεύτερο γύρο των Drift Course North. Ξεκινάω από το μικρότερο και σε ηλικία αλλά και σε βαθμολογία, Σταρλετάκι. Νίκος Καρασαβίδης, για λέγε, πώς φάνηκε σήμερα? Πολύ ωραίος αγώνας, από καιρό τουλάχιστον. Ήμουν outsider, κάπως μας έκατσαν αργότερα. Και Τι outsider, Καρασαβίδης, περίμενε. Εντάξει, ήμουν outsider. Ήταν δυνατές σήμερα και οι μάχες αλλά και τα μονοπεράσματα. Γι' αυτό και ο Νίκος με το Σταρλετάκι που είναι πάρα πολύ γρήγορος βγήκε στη 16η θέση. Δεν το περίμενες. Ήτανε φωτιά. Έπαιξε με τον πρώτο Μαργαρίτη και τον κέρδισε. Κατά λάθος. Τους χορηγούς μου, τον πατέρα μου ανταλλακτικά αυτοκινήτων Καρασαβίδης, το συνεργείο μου Podios Racing για όλη την προσπάθεια και την τυράννια που τραβάνε και τα λιπαντικά Γκάνος. Λοιπόν, χειροκροτήστε από το σπίτι λίγο τον Νίκο. Όλα καλά, πιστεύω ότι σιγά σιγά επανέρχομαι. Ανεβαίνεις, επανέρχεσαι στα δυναμικά σου στα περάσματα. Δεύτερη θέση σήμερα. Στην παλιά μου οδήγηση. Κάποιες αλλαγές που είχαν γίνει στο αυτοκίνητο δεν μας βγήκανε, το ξανακάναμε όπως ήταν και σιγά σιγά επανερχόμαστε. Παίρνεις πάλι τα πάνω σου. Έτσι. Και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Κόμπανο που είναι υπεύθυνος για το look το φετινό του αυτοκινήτου. Το δάσκο τον Νίκο είναι ο Λαμαρινάς που το πάλεψε. Τάσος Κουρπουανίδης λοιπόν, πρώτος θεαματικότερος για σήμερα, πρώτη σου νίκη. Ναι. Πώς αισθάνεσαι? Δεν μπορώ παρά να είμαι χαρούμενος, πιο χαρούμενος από ποτέ, γιατί ανταμείβονται οι κόποι της ομάδας μου. Ολόκληρης ομάδας, γιατί να πούμε ότι ο Τάσος έχει πλέον ανανεωμένο αυτοκίνητο, πρισμένο ε46 μητρία. Και οπτικά αλλά και ουσιαστικά έχουν γίνει κάποιες αλλαγές οι οποίες με έχουν βοηθήσει. Όπως? Στην επίδοση. Όπως χαμήλωμα, φάρδεμα, μετατρό άλλα. Στο στήσιμο του αυτοκινήτου ουσιαστικά, όχι στο μοτέρ. Στο ελάφρωμα, όχι το μοτερικό. Μοτέρ μαμά μητρία 321 είναι αυτό, Με ξέρατε και παλιά. Μια χαρά, μια χαρά. Να ευχαριστήσω τους χορηγούς. Καταρχήν την ομάδα μου, οφείλω να πω, είναι ο Κακλίδης ο Πέτρος, το συνεργείο, Κατσιγιανόπουλος Αντώνης, χορηγή Federal Τσιαντούλης, ΑΕ, Ιωσήβιδης Νίκος και η Ronder Racing συμπλέκτης. Η χορηγή, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα από τα πιο βασικά κομμάτια των οδηγών, διότι αν δεν ήταν αυτοί δεν καταφέρνουν να συμμετέχουν στους αγώνες, τους βοηθάνε και τους στηρίζουν.